Εδώ βλέπετε σημειωμένο Ιούλιος 1965. Καρνάγιο, ρουλότα Βουλής. Είναι ακόμα το θηρίο, ένα άλλο κρετίνικο για την πορεία του 64 σωματική ανάγκη. Μια θάλασσα μικρή για τη συγκέντρωση της ΕΦΕ. Όλα αυτά μαζί και ταυτοχρόνως διάφορες συντροφιές αναντάν μπαμπαντάν σε ταβέρνες. Και το πιάνο του συλλόγου της Όλωνος. Όπου κοιτάζω να κοιτάζεις, όλη η Ελλάδα ατέλειωτη παράγκα. Παράγκα, παράγκα, παράγκα το χειμώνα. Κι εσύ μιλάς σαν πτώμα. Ο λαός στα πεζοδρόμια, κουλούρια ζητάει και λαχεία. Κοπάδια, κοπάδια, κοπάδια στα υπουργεία. Αιτήσεις για τη Γερμανία. Κυράδες, φιλάνθρωποι παπάδες, εργολαβίες, ψαλμοδίες και καντάδες. Η Ευανθούλα κλαίει πριν να κοιμηθεί, την παρθενιά της βγάζει στο σφυρί. Στα γήπεδα η Ελλάδα να στενάζει, στα καφενεία μπιλιάρδο, καλαμπούρι και χαρτί. Στέκει στο περίπτερο διαβάζει φυλάδες με μια μισή δραχμή. Όχι, όχι, αυτό δεν είναι τραγούδι. Είναι η τρυπιά στέγη μιας παράγκας. Είναι η γόμπα που μάζεψε ένας μάγκας κι ο χαφιές που μας ακολουθεί.